Φίλε οδηγέ, πόσες φορές έχεις πάθει ποτηλιάρισμα? Πω τι ζημιά, ό,τι χειρότερο μπορεί να σου συμβεί όταν οδηγείς. Για μια απόσταση λίγων χιλιόμετρων, για να μην πω λίγων μέτρων, περιμένεις ώρες και ώρες κλεισμένος μέσα στο αυτοκίνητό σου. Και γιατί όλα αυτά, για ποιο λόγο? Μην ανησυχείς φίλε οδηγέ, μην ανησυχείς. Το αμάν είναι εδώ ενωμένο δυνατό για να σε συμβουλεύσει πώς μπορείς να κάνεις ευχάριστη και ίσως επικερδή την αναμονή μέσα στο αυτοκίνητο. Δείτε. Κλείστηκες στο αυτοκίνητο και δεν μπορείς να κάνεις ούτε μπρος ούτε πίσω. Και όπως τα βλέπεις τα πράγματα, θα χρειαστεί να σταματήσεις 3 φορές από 10 περίπου λεπτά ώσπου να περάσει το φανάρι. Μην απελπίζεσαι. Απλώς αντιμετώπισε τα 10 αυτά λεπτά σαν ελεύθερο χρόνο. Φροντίστε τον εαυτό σας. Αντί να χτυπάς ανελαίητα την κόρνα και να σπάς τα νεύρα όλων των άλλων οδηγών που δεν φταίνε κι αυτοί σε τίποτα, βγες από το αυτοκίνητο και κατά το πρώτο δεκάλεπτο κάνε jogging γύρω από αυτό. Αν προβλέπεις ότι ο χρόνος θα είναι περισσότερος, μπορείς να προχωρήσεις μετά από 4 γύρους γύρω από το αυτοκίνητο σε ασκήσεις κοιλιακών, χρησιμοποιώντας τον προφυλακτήρα σου. Στο επόμενο δεκάλεπτο θα μπορούσες να συνεχίσεις με δυσκολότερες και πιο εντυπωσιακές ασκήσεις που θα ενθουσιάζουν και θα προσφέρουν θέαμα και στους άλλους οδηγούς. Σαφώς το ποτηλιάρισμα αποτελεί ευκαιρία για νέες γνωριμίες. Προσκαλέστε την οδηγό του μπροστινού αυτοκινήτου στο δικό σας. Έτσι και εσείς αλλά και οι υπόλοιποι οδηγοί θα ζήσετε αξέχαστες στιγμές ειδονής που μπορεί να εξελιχθούν σε ομαδικό ποτηλιάρισμα στο αμάξι σας. Άνθρωποι είμαστε, ανάγκες έχουμε. Εκμεταλλευτείτε λοιπόν τις ανάγκες των άλλων οδηγών και βγάλτε λεφτά. Μια οικολογική τουαλέτα είναι πανεύκολο να δημιουργηθεί. Για τους άντρες η τρύπα του ρεζερβουάρ είναι κατάλληλη για τις ψηλές ανάγκες. Όσον αφορά τις γυναίκες, κοιτάξτε την πατέντα που σας προτείνουμε. Με το καταπληκτικό αυτό χωνί προσαρμόζονται και αυτές στο ρεζερβουάρ. Μην ξεχάσετε το παραβάν, διότι πάνω απ' όλα είμαστε διακριτικοί. Όσον αφορά τώρα στις χοντρές ανάγκες, διαθέτετε προς χρήση το πορμπαγκάζ του αυτοκινήτου, στο οποίο έχετε ήδη τοποθετήσει την λεκάνη τουαλέτας. Το ποτηλιάρισμα τελείωσε. Ο χρόνος πέρασε έξυπνα, υγιεινά, επικοδομητικά, χάρη στις συμβουλές του αμάν.